να το πανάρθει όμως, αλλά λάθος το κανά. Γεια σας παιδιά! Να πιω νεράκι και ξεκινάμε. Μαλάκι, ξύπνησα απότομα. Γιατί νομίζω είχα μάτι και τους έβαζα και με ξεματιάζανε. Τι γίνεται παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά και απόψε. Εχθές περάσαμε ωραίο βράδυ Παρασκευής και απόψε θα περάσουμε άλλο ένα ωραίο βράδυ. Εν τω μεταξύ, λέω πάντα και τελικά μου στείλατε κάποια μηνύματα και δεν πρέπει να λέω μόνο αυτό. Λέω όσοι είστε σπίτι και δεν έχετε βγει, να πάρετε το ποτάκι σας, να πιείτε κλπ. Γιατί εμείς εδώ κάνουμε για σας ό,τι καλύτερο μπορούμε. Αλλά δεν είστε μόνο εσείς που είστε σπίτι, είναι και όλοι οι φίλοι που δουλεύουν. Είναι πολλοί άνθρωποι που είναι σε υπηρεσίες, που είναι νυχτερινοί, που μου στέλνουν τόσα πολλά μηνύματα, παιδιά. Και με κάνετε πάρα πολύ χαρούμενοι που σας κρατάω συντροφιά όλους εσάς που είστε σε κάποιο μέρος εκτός σπιτιού. Και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Μελίνα μου, αγαπημένη μου, που σε πετυχαίνω πάντα. Στην Αθήνα σας λείπω. Καθίστε πρε παιδιά. Στην Αθήνα ήμασταν τις γιορτές. Μείναμε, ήταν να φύγουμε το Γενάρη. Μείναμε το Γενάρη. Ήταν να φύγουμε το Φλεβάρι. Μείναμε και το Φλεβάρι. Πώς, καθίσαμε πάρα πολύ. Να έρθουμε λίγο και είμαι στο τάδε μαγαζί. Πολύ ωραία και σε βλέπω. Να, είδατε που σας είπα ότι υπάρχουν και άνθρωποι που εγώ είπα κάτι πάρα πολύ έξυπνο, αλλημονώ. Τέλος πάντων, ήθελα αυτό να το πω γιατί πραγματικά αντίπαρο, λοιπόν, για την αντίπαρο. Δεν ξέρω αν θα έρθω. Αλλά δεν είχα πάει ποτέ στη ζωή μου. Γενικά δεν έχω πάει σε πάρα πολλά νησιά. Γιατί εμείς ξέρετε, εδώ με τη Χαλκιδική έχουμε ένα κόλλημα και μέχρι να ενηλικιωθούμε τρέχουμε στη Χαλκιδική, σαν δίχως αύριο, δεν υπάρχουν άλλα μέρη για μας. Όταν λοιπόν μεγάλωσα και πήγα και σε άλλα νησιά, η Αντίπαρος ήταν ένα μέρος που πραγματικά θαύμασα. Ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος με πάρα πολύ ωραίους ανθρώπους. Να τραγουδήσουμε βεβαίως. Μείναμε. Σήμερα ήρθα με τις σημειώσεις μου, γιατί δεν τα θυμάμαι όλα. Μείναμε χθες, παιδιά, το καινούριο, όχι ακόμα, όχι ακόμα. Μείναμε στον δίσκο τον τέταρτο, νομίζω, ή τον πέμπτο, δεν θυμάμαι, με τον Γιώργο τον Θεοφάνους, τέλος πάντων, που κάναμε. Και τώρα πάμε, μετά έκανα ένα live δίσκο, νομίζω, που έβαλα μέσα όλα μου τα τραγούδια και μετά έκανα εκείνο το περίφημο δίσκο που συνέχισε τα λιμάνια με την Ευαθία τη Ρεμπούτσικα, το «Έρωτα δεν ξέρεις να αγαπάς». Εκεί έχει ένα ζεμπέκικο το οποίο επίσης θα βάλω στο «Μια νύχτα στο Παλάς», το «Πώς τα κατάφερες», που είναι από τα αγαπημένα μου. Και θα σας το πω να το φρεσκάρετε και εσείς, να το θυμηθείτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα πάμε δίσκο-δίσκο, παιδιά. Θα πάμε δίσκο-δίσκο και θα τα πούμε όλα. Α, μιλάτε και μεταξύ σας. Μ' αρέσει αυτό. Κύπρο, πολλά φιλιά στην Κύπρο, πάρα πολλά φιλιά. Λοιπόν, πάμε τώρα στα δικά μας εμείς, γιατί μπερδεύουμε. Παρασύρουμε με τα μηνύματα και μπερδεύουμε. Λοιπόν, ο δίσκος λοιπόν αυτός είχε, εμένα τουλάχιστον μου άρεσε πάρα πολύ το «Πώς τα κατάφερες, πες μου πώς, και με κατάντησες να σε μισήσω κι ας ονειρεύτηκα μια ζωή μόνο στο πλάι σου να περπατήσω». Αυτό. Φιλιά στην Τουρκία, πολλά φιλιά. Πολλά φιλιά σε όλους, παιδιά. Πολλά φιλιά σε όλους. Δεν σταματάς, Τέλειωσα. Δεν σταματάς. Και τι άλλο βάζεις, τι βάζεις τόση ώρα. Πολύ ωραίο μακιγιάζ, μου λένε, εντάξει. Εντάξει. Και το ξημερώνομαι, είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι και αυτό, δεν το θυμάμαι να σας το πω. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Μετά λοιπόν ήρθε ο πράσινος ο δίσκος, ο πέμπτος, που ήταν διπλός.
Εκεί είχαμε... εκεί είχαμε λοιπόν... Μισό λεπτό ρε παιδιά, γιατί δεν προλαβαίνω αυτά που γράφετε και θέλω να τα... Τορόντο, οχο, τι γίνεται στο Τορόντο, όχι πούδρα, όχι πούδρα. Τι γίνεται στο Τορόντο. Πείτε μας λίγο τι γίνεται και εκεί. Ο πράσινος ο καλός, σας άρεσε ο πράσινος δίσκος. Ωραίος ήταν, ωραίος, ωραίος. Μόνο που είχε και το ντουέτο με τον Γιάννη Πάριο, εντάξει, τον κάνει εξαιρετικό. Είχαμε και το ντουέτο με τον Σαρμπέλ. Εκεί λοιπόν, πάμε. Έχω σημειώσει μερικά τραγούδια από εκεί. Για ποια αγάπη μου μιλάς που θυσιάστηκα και αχαριστία έχω πάρει απ' την καρδιά σου. Το δίκιο έπνιγα να συγχωρώ, κουράστηκα κι ό,τι σου δίνω είναι τα αντιγραφά σου. Κι ό,τι σου δίνω είναι τα αντιγραφά σου. Δώσε εδώ, μπράβο του Μιχάλη. Αν δεν είχα γίνει έτσι, τίποτα δεν θα είχα αντέξει. Δεν θα μένα εδώ, δεν θα ήμουν εδώ. Αν δεν σ' αγαπούσα τόσο, δεν θα προσπαθούσα τόσο. Δεν θα μένα εδώ, δεν θα ήμουν εδώ. Μα ως εδώ. Σβαρό με ρωτάνε πάρα πολύ για το μακιγιάζ, τις σκιές και τέτοια. Εντάξει, βάζουμε μπρόν σκιές, έτσι. Μπρόν σκιές. Δηλαδή χρυσές. Πιο χρυσές, λίγο πιο ροζ μεταλλικές, χρυσές. Έλα λίγο να τα πεις, τι κρύβεσαι. Καλό είναι με το πράσινο, ωραίο είναι, πάρα πολύ ωραίο. Σιγά, τι. Έλα το παιδάκι, μια παρέα είμαστε. Όχι, μας αγαπάνε, αν το πει, δεν μας αγαπάνε, φεύγουν. Σιγά. Πάμε, για πες. Λοιπόν, είναι δύο μίξη, δύο χρώματα. Είναι και οι δύο μεταλλικές. Η μία είναι λίγο πιο κοραλή χρυσή και η άλλη είναι λίγο πιο ροζ που περιέχει πάλι λίγο πιο χρυσό μέσα μεταλλικό. Εντάξει. Pigment. Pigment τι είναι? Pigment είναι η σκιά στη σκόνη. Η σκόνη. Στην οποία βάζεις και νερό. Ναι, ναι, αναπυκνύεται είτε με ένα ειδικό υγρό. Α, να την προδώσω, να το. Έτσι τα κάνει, παιδιά. Ναι, τα κάνει είναι έτσι. Εκεί το ειδικό υγρό που υπάρχει σε πολλές εταιρείες, για να μην πούμε τώρα τις εταιρείες. Όχι, εταιρείες δεν λέμε, δεν κάνουμε διαφήμιση. Εμείς μας ενδιαφέρει διαφήμιση. Είναι υγρό ειδικό για pigment. Ναι. Αυτά, εσείς τώρα ξέρετε, ρε παιδί μου, εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο έχει αυτός ο δίσκος. Λοιπόν, αυτός ο δίσκος έχει το περιβόητο «Δε σε νοιάζει για μας, μόνο εσένα αγαπάς, τόσα όνειρα ψέμα». Σαν αέρας περνάς μια στιγμή και ξεχνάς για ποια αγάπη μιλάς. Δε σε νοιάζει για μας, μόνο εσένα αγαπάς κι όλα πήγαν χαμένα. Κι αν ευθύνες ζητάς μια στιγμή δεν πονάς. Δε σε νοιάζει για μας. Πέρασε από μπροστά μου, αν δεν έκανα λάθος, φίλη ή φίλος που δίνει πανελληνιές. Κορίτσι, κορίτσι, ναι. Παιδιά, όλα θα πάνε καλά. Δεν θέλω να μου αγχώνεστε καθόλου. Καθόλου δεν θέλω να μου αγχώνεστε. Θέλω να διαβάσετε και να πάτε να γράψετε. Στη ζωή δεν σημαίνει ότι πάντα πρέπει να περνάμε σε ένα πανεπιστήμιο για να γίνονται όλα τα όνειρά μας πραγματικότητα. Γίνονται τα όνειρά μας όταν θέλουμε να γίνουν. Οπότε εσείς θα πάτε ήρεμοι, ωραίοι, θα γράψετε. Αν δεν περάσετε την πρώτη φορά, περάσετε τη δεύτερη. Μακάρι να περάσετε με την πρώτη. Αλλά αυτό δεν σημαίνει και τίποτα. Λοιπόν, μετά, πάμε τώρα. Θέλω να κάνω και χριστομάθεια, θέλω να σας δίνω και συμβουλές, να τραγουδάω κιόλας. Εκεί είχα λοιπόν και το ντουέτο με τον Γιάννη τον Πάριο, το... Ναι, δε σε ξεπέρασα, όσες προσπάθειες κι αν έκανα εγώ. Κι όμως ναι, δε σε ξεπέρασα, το παραδέχομαι, ακόμα σ' αγαπώ. Πρέπει να φάγα ένα κομμάτι, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα, πρέπει να το ξέχασα. Έδωσα πανελλήνιες σε τραγούδι και πέρασα και τώρα τραγουδάω σε ένα στυλ θέατρο, να το πω. Έδωσα πανελλήνιες σε τραγούδι. Αυτό, για εξήγησέ μου το, πρώτη φορά το ακούω.
έτσι παραδοσιακό ελληνικά τραγούδια και τραγουδάω και το τραβάω λοιπόν σε όλα μια κόκκινη γραμμή και το σβήνω μια αγάπη. Μπράβο. Η γραμμή είναι το σβήνω μια αγάπη. Ό,τι να είναι, παιδιά, με έχετε βρει σε μια μέρα πάρα πολύ ωραία. Με ξεματιάσατε, είσαι εσύ πριγκίψες. Μπράβο. Λοιπόν, Αλέξα μου, η Αλεξία μου, δεν ξέρω, Καρβούνη, μπράβο. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι σημαίνει το έδωσα πανελληνή σε ένα τραγούδι, αλλά μπράβο σου. Και μπράβο σου. Μπράβο σου. Βαριέσαι να μαγειρεύεις, φίλη μου, εσύ που βαριέσαι να μαγειρεύεις. Εγώ δεν έχω καταλάβει, παιδιά, ένα πράγμα. Όλες μαγειρεύετε. Εσείς όλες μαγειρεύετε. Αλήθεια. Εσύ πες όχι τώρα που κάνεις και έτσι. Μόνο εγώ δεν μαγειρεύω σε αυτόν τον κόσμο. Εγώ, παιδιά, ακούστε να σας πω. Στη ζωή μου έμαθα να λέω αυτό που πραγματικά πιστεύω. Τις περισσότερες φορές. Έτσι, πάμε και φορές που δημόσια δεν μπορείς να πεις κάποια πράγματα. Εγώ λοιπόν δεν μαγειρεύω. Και δεν μαγειρεύω από επιθυμία. Δεν είναι ότι δεν μπορώ. Άλλη μου να βάλω μερικά υλικά να τα φτιάξω εκεί. Αλλά δεν μου αρέσει το μαγείρεμα όπως σε κάποιους ανθρώπους δεν αρέσει να σιδερώνουν, σε κάποιους άλλους δεν αρέσει να πλένουν πιάτα. Εγώ μπορώ να κάνω το ξεσκόνισμα καλά. Ξέρω να κάνω το σίδερο καλά. Στο μαγείρεμα δεν είναι το καλύτερό μου. Δεν μου αρέσουν οι μυρωδιές. Έχω ένα θέμα με τις μυρωδιές. Η αλήθεια είναι αυτή. Οπότε προτιμώ να μαγειρεύουν και οι άντρες μαγειρεύουν, το ξέρουμε και μαγειρεύουν και πάρα πολύ καλά. Ούτε εγώ μαγειρεύω. Μπράβο, ρε αγάπη μου, μπράβο, ρε μαράκι μου, και εσύ που δεν μαγειρεύεις, γιατί δεν ξέρω, όλες οι νοικοκυρές πια, όλες. Εντάξει, δεν χρειάζεται, κορίτσια. Η ζωή είναι ωραία και χωρίς τη μαγειρική. Κώστα, πού είσαι, Κώστα? Πού είσαι, Κώστα? Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτό το δίσκο. Έχουμε μείνει στον πράσινο δίσκο. Εντάξει, είναι το πολύ ωραίο τραγούδι. Κάτε με πάντα. Μια γλυκιά μελωδία γραμμένη για σένα, για να σου θυμίζει μόνο εμένα. Δώσε μου για λίγο τη μοναξιά σου, εγώ θα με δω κι ας φύγω, θα με κοντά σου. Μωρέ, αυτός ο δίσκος είχε πολλά, Άλλο ντουέτο που είχα, τα διαβάζω γιατί με μάλλονται, μου λέτε, μα δεν θυμάστε τα τραγούδια σου. Να βρούμε αγόρι που να μαγειρεύει. Κώστα Μαρτάκη, εσύ μαγειρεύεις? Για γράψε εδώ, γιατί σε βλέπουν κι άλλοι που τα γράφεις. Τον Κώστα τον φώναξα, κορίτσια, αλλά δεν έρχεται. Για γράψε, μαγειρεύεις? Να μας καλέσεις σπίτι σου, να έρθουμε να φάμε. Τώρα είμαστε στον πράσινο δίσκο, παιδιά. Μετά θα πάω σε αυτά τα τραγούδια. Θα είναι λίγο μετά. Ένα σου θάλασσα, να μη σ' άλλαζα, να σου πάντοτε δική μου, και εγώ τα βάλα με τη θάλασσα και εσύ θύμωσες μαζί μου. Τι κάνω, όρεξη να φάω? Ο Κώστας Μαρτάκης μου κάνει παραγγελιές. Είναι σαν το παστίτσιο της Ελής που μου υποσχέθηκε εκείνη τη μέρα και δεν μου το έκανε ποτέ. Εγώ επειδή δεν μαγειρεύω, δεν τρώω και πάρα πολλά πράγματα, για να καταλάβετε. Εντάξει, τα βασικά, κάνε. Κάνε, ό,τι θες. Ό,τι θες, ένα κρεατάκι, ας πούμε, το φάω. Λοιπόν, αγαπημένο φαγητό δεν έχω, παιδιά. Τρώω εγώ, αν βρεθεί κάτι μπροστά μου, τρώω. Η ομάδα εδώ είναι, πετάει στα σύννεφα. Πετάει αετό που λέμε εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, άλλο τραγούδι. Ποιο είπε, το είπαμε αυτό, αυτό. Α, τα καλύτερα μου χρόνια ήταν μαύρα σαν τα μάτια σου, τα φίλια σου ήταν χιόνια σαν τα χαδιά σου. Τα καλύτερα μου χρόνια για χατήρι σου τα έχασα. Εγώ πόνεσα για όλα, μα σε ξεχάσα. Φιερωμένο. Όποιος τη βάφει να μην της βάλει πούδρα. Είναι πια δεδομένο. Άρα δεν μαγειρεύουμε, δεν βάζουμε πούδρα. Εντάξει. Δύο στα δύο, ξέρετε. Ήταν μαύρα σαν τα μάτια σου, ναι μωρό μου, έτσι ήταν τα καλύτερα μας χρόνια. Αλλά μετά γίνανε καλά, μετά τα διορθώσαμε.
Τι άλλο τραγούδι είχαμε εδώ, το «Δεν σε ξεπέρασα» το είπαμε, το «Όσο εδώ» το είπαμε, το... Α, παιδιά, σε αυτό το δίσκο είχα πει ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι τότε. Αυτός ο δίσκος ήταν 2005, το 2005, με τον Μπο, που κάναμε έτσι λίγο τραπ, ραπ, λίγο απ' όλα. Εκείνος έκανε το μέρος του, το σημείο του ραπ, τότε η τραπ δεν υπήρχε. Συγγνώμη, εκτός και αν υπήρχε και δεν την ξέραμε εμείς. Και εγώ έκανα την τραγουδίστρια. Λοιπόν, και το δικό μου μέρος είχε το «Θα ορκιστώ σε ό,τι έχω ιερό, πως αγαπώ, από τους δυο μας πιο πολύ πονάω εγώ, τον εαυτό μου όμως θέλω πια να βρω. Θα ορκιστώ, λα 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 λα, κι αν θες να είμαστε κι οι δυο ειλικρινείς, να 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 να». Κάπως έτσι, Ελένη Γιανατσούλια νομίζω στίχη, συγγνώμη Ελένη, δεν τους θυμάμαι. Με περιμένετε, ήρθατε, σε λίγο, ντύνομαι και έρχομαι παιδιά. Ο Κώστας που είναι, καλέ, είπε θα έρθει. Πήρε και κιθαρίτσα σήμερα, αγόρασε μου και το μωρό μου. Θα την έφερε εδώ να παίξουμε, μας ξέχασες Κώστα. Τι άλλο, είχε και το «Άποψε που έφτασε ο πόνος ως το θάνατο, απόψε φεύγω άλλο να μην υποφέρω, που της αγάπης το νερό δεν είναι αθάνατο, κανείς δεν είναι κανενός και πια το ξέρω, κανείς δεν είναι κανενός και πια το ξέρω». Μερικά δεν ξέρω πώς τα θυμάμαι. Σου εύχομαι να το ανοίξει το κομμωτήριο μωρό μου και να έχει μέσα κόσμο και λαό. Στη γειτονιά του φεγγαριού δεν το θυμάμαι καθόλου. Στη γειτονιά του φεγγαριού κάποτε μείναμε μαζί και αγαπηθήκαμε. Αν κάποτε, παιδιά, αυτός ο δίσκος είχε πολλά ωραία τραγούδια. Πάντως εγώ είπα 9 ως τώρα. Αυτά. Θυμόμουν, αυτά είπα από αυτό το δίσκο. Μετά δεν ξέρω σε ποιο δίσκο πάμε, που είμαστε το 5, το 6. Μετά νομίζω έκανα το «Έχω μια αγκαλιά» με τον Γιώργο το Μουκίδη, στίχη και μουσική. Έχω μια αγκαλιά για σένα την έχω, και πολλά φιλιά σου στέλνω ξανά, που δεν είσαι εδώ ακόμα τα αντέχω, όμως μην αργείς, δεν νιώθω καλά. Ποιο άλλο τραγούδι, παιδιά, έχει αυτός ο δίσκος? Το «Έχω μια αγκαλιά», ποιο άλλο τραγούδι, χειροκρότησια. Αυτός είναι... νομίζω είχε το «Δεν επιτρέπεται». Νομίζω. Τελικά δεν αξίζει τίποτα σε αυτό το δίσκο, ήτανε. Νομίζω ήταν πιο μετά. Τελικά δεν αξίζεις τίποτα και έδωσα πάρα πολλά. Σαν συνήθεια παλιά σε ξεπέρασα και τώρα είμαι καλά. Τελικά δεν αξίζεις τίποτα και έχασα τόσο καιρό. Να γυρίσω ξανά αποκλείεται, δεν θέλω και δεν μπορώ. Το «Δεν επιτρέπεται» να σε αυτό το δίσκο. Να μου μιλάς όπως παλιά, δεν επιτρέπεται. Κι όταν με βλέπεις μη με παίρνεις αγκαλιά. Να μ' αγαπάς, να ανησυχείς, απαγορεύεται. Γιατί δεν θέλω να θυμάμαι άλλο πια. Γιατί δεν θέλω.
θυμάμαι άλλο πια. Τελευταία λέξη τι θυμάμαι. Μη τη φοβάσαι την αγάπη. Δεν το θυμάμαι. Νομίζω ότι μη τη φοβάσαι την αγάπη, μη τη ξεχνάς, μη προσπερνάς. Έλα και πες μου λίγο για μια στιγμή πόσο μ' αγαπάς. Φιλιά στην Εύβοια, εύχομαι να είστε καλά όλοι εκεί. Όσο περάσατε, πες μου. Ούτε το θυμάμαι κι αυτό. Παιδιά, ντροπή. Το καληνύχτα. Okay. Α, είναι αυτό που είπα μαζί με το. Στην αγκαλιά σου θέλω μόνο να κοιμάμαι. Στην αγκαλιά σου θέλω μονάχα να ζω. Όλα τα βράδια μακριά σου με πόνανε και παραδέχομαι ξανά πως αγαπώ. Κι όταν ακούω τη φωνή σου θα δακρύζω και όταν θυμάμαι πάντα θα μελαγχολώ. Δεν θέλω άλλο να μιλήσω, θέλω μόνο καληνύχτα να σου πω. Δεν θέλω άλλο να μιλήσω, θέλω μόνο καληνύχτα να σου πω. Παίζει καλά, μερικοί μου λένε θα κολλάει, είναι εντάξει. Όχι, φωνή έχει. Ναι, δεν βάλετε λόγο και τι έγινε, μας βαλώσουν. Α, εντάξει, ωραία. Ωραία. Δεν το δώσει, ξέρασα, δεν το θυμάμαι καθόλου, παιδιά. Καθόλου. Φύγαμε τώρα και από αυτό το δίσκο, 2006. Και πήγαμε 2000... Πού πήγαμε, θα με βοηθήσει κάποιος. Εκεί τα έχω λίγο χαμένα. Πού πήγαμε. Ναι, σε ποιο δίσκο όμως, Ελένη μου, πήγαμε 2007, ωραία, αλλά ποιος δίσκος ήταν, ε? Μήπως ήταν ο... Ας πούμε κάτι άλλο να περάσει η ώρα, γιατί δεν θυμάμαι, παιδιά, ποιο τραγούδι. Α, ήταν το Δίπλα σε σένα, μπράβο, ναι. Βιάστηκα να σ' αγαπήσω, τα όνειρα μου να τα ζήσω, δίπλα σε σένα, δίπλα σε σένα, μαζί με σένα. Τώρα έχω ό,τι ζητάω και μια ζωή που την περνάω, δίπλα σε σένα, δίπλα σε σένα, χωρίς εσένα. Αυτό ήταν εσένα που κάναμε πάλι άλμπουμ με πολλά τραγούδια μαζί, νομίζω. Και βάλαμε το Δίπλα σε σένα και τον Κύκλο. Μετά ήταν το Κύκλο, το Κύκλο δίσκος, νομίζω. Ό,τι θέλω λέω τώρα, μπορεί και να είναι σωστά. Θα σε πάντα Κύκλος που δεν έκλεισε, στο παιχνίδι αυτό κανείς δεν κέρδισε. Κι όσο μου ζητάς να σταματήσουμε, ψάχνω εγώ τους τρόπους για να αρχίσουμε. Τίποτα για μας τους δυο δεν τελειώσε. Θα σε πάντα Κύκλος που δεν έκλεισε. Προσπέρασα ένα δίσκο όμως, το πάλι. Και το θυμάμαι γιατί... Συγγνώμη, γιατί... γιατί ήταν τα 97-2007 που ήταν τα 10 χρόνια της δισκογραφίας μου και εκεί είχα το πάλι. Και το πάλι η νύχτα δεν περνά, η σκέψη σου πονά, κι εγώ απ' το μηδέν στο πουθενά.
Πάλι σε φέρνω στο μυαλό, ξεσπάω σ' ό,τι ζω. Να αλλάξω τη ζωή μου δεν μπορώ. Δεν θέλω τίποτα να ακούω πια για σένα. Που βρίσκεσαι, τι κάνεις, πώς περνάς. Κι αν κάπου λες πως νοιάζεσαι για μένα, καλύτερα να μάθεις να ξεχνάς. Δεν θέλω τίποτα να ακούω πια για σένα. Στερήθηκα στο πλάι σου πολλά και δεν ξαναγυρνώ στο ίδιο ψέμα. Μην κάνεις τέτοια όνειρα τρελά. Εδώ είναι το καλύτερο, θα σε αγαπάω, το 2007. Άνοιξε μου την καρδιά σου. Άνοιξε μου λοιπόν. Κοίτα ρε, τι είχε και αυτός ο δίσκος. Άνοιξε μου λοιπόν την καρδιά σου. Μην κρατάς μυστικά από μένα. Η ζωή μου είναι πια και δικιά σου. Δυο καρδιές, δυο ζωές, όλα ένα. Άνοιξε μου λοιπόν την καρδιά σου. Μην κρατάς μυστικά από μένα. Η ζωή μου είναι πια και δικιά σου. Δυο καρδιές, δυο ζωές, όλα ένα. Ωραία. Και πήγε και 9 η ώρα. Πώς περνάει αυτή η ώρα? Τι έχω να πω, εννοείς το δίσκο στο «Μια νύχτα στο Παλάς». Το ψέμα που ήταν στο προηγούμενο δίσκο? Όχι, το ψέμα νομίζω είναι στον επόμενο, είναι στον δεύτερο που έκανα με τον Μουκίδη. Ούτε μια λέξη για την ιστορία, ούτε θυμάμαι ποτέ. Παιδιά, έχει λίγη ζέστη. Πειράζει, δεν πειράζει. Το κάνει κάτι πιο είναι, ρε παιδιά. Παιδιά, με έχετε ζαλίσει, πω είναι πολλά. Ο Κώστας που είναι, σωστά, σωστά τα λες. Πού είναι ο Κώστας, δεν ήρθε, δεν ήρθε. Αχ, παιδιά. Αχ, όλα μαζί σήμερα. Ούτε μια λέξη για την ιστορία, ούτε μια λέξη, δεν το θυμάμαι καθόλου. Χωρίσατε, Νατάσα, δεν σας λυπάμαι, εσείς τι λέτε? Το κάνε κάτι ποιο είναι? Κάνε κάτι για να σώσουμε την αγάπη αυτή. Κάνε κάτι για να γλιτώσουμε από την καταστροφή. Πω, παιδιά, δεν μπορώ να τα θυμηθώ. Λοιπόν, τι άλλο? Τον Άσον Θάλασσα το είπα στο προηγούμενο δίσκο, φύγαμε από αυτό το δίσκο. Το έχω μια αγκαλιά, το είπα, φιλιά πολλά στις Σέρες. Αυτά τα είπα, πάμε δίσκο-δίσκο είπαμε, παιδιά, πρέπει να φτάσουμε και τους δίσκους μας μέχρι να τελειώσουμε από εδώ από την... Το μια χαμένη Κυριακή που το είχα, το είχα στο live το 2004. Αυτά έρχονται μετά. Αυτά έρχονται μετά. Το καλά που έφυγες δεν το θυμάμαι ποτέ. Ναι, το κάνε κάτι ήταν αυτό τελικά το δεύτερο δίσκο, ναι. Μπράβο, παιδιά. Αχ, αχ. Ανάψε καινούριο μου φεγγάρι. Φώτισε το έρημο στενό. Φέξε για να έρθει το παλικάρι. Τα παλιά μεράκια μου ξεχνώ. Φέξε για να έρθει το παλικάρι. Τα παλιά μεράκια μου ξεχνώ. Λοιπόν, παιδιά, έχεις δίκιο, φίλε μου. Θα κάτσω να τα διαβάσω ξανά τραγούδια και θα τα θυμηθούμε όλα. Πώς? Αγγούργο, Πολωνία, Μεξικό. Σου λένε χώρα. Να το Μέχικο, να το Μέχικο. Τα έχουμε μάθει τα του Μεξικού, τα ξέρουμε από τις ταινίες που βλέπουμε. Αυτή τη βδομάδα, παιδιά, μόνο, δεν έχουμε άλλο. Αυτή τη βδομάδα, τη 25 και 26. Πάρουμε κι άλλη, λέτε, μπορεί, ξέρω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, με αυτά και με αυτά πήγε 9 η ώρα. Με ξεματιάσατε. Ναι. Μπράβο σας. Τον κάνω.
Πρώτη φορά θα κάνω κάτι σωστό. Το φως στο σπίτι, το δρόμο τώρα θα σου έχω κλειστό. Το διαβατήριο θα έχει χαθεί. Το εισιτήριο δεν θα έχει επιστροφή. Πρώτη φορά θα κάνω κάτι σωστό. Το φως στο σπίτι μας θα είναι σβηστό. Το διαβατήριο θα έχει χαθεί. Και το ταξίδι σου δεν θα έχει επιστροφή. Να πάρω παράταση για να έρθετε. Γιατί δεν ήρθατε τώρα, παιδιά. Λες, φίλε μου, μπορεί. Λοιπόν, τη μελωδία... Δεν την είπα τη μελωδία. Την είπα τη μελωδία, ρε παιδιά. Αυτό τον περάσαμε από το δίσκο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι και θα το πω. Κοίταξε με μες στα μάτια και μη μου απολογήσαι. Όπως τα κάνες να ξέρεις, τον εαυτό σου εκδικήσαι. Κοίταξε με μες στα μάτια, κάν το μια φορά για μένα. Μήπως έτσι καταλάβω τι αγάπησα σε σένα. Θα δώσω άλλη μια παράταση. Είπαμε τώρα 25-26 εκτέλεται κι άλλη. Θα το δούμε, το σκεφτούμε. Μπορεί. Μπορεί. Αν είναι καλά κορίτσια εδώ αυτά, μπορεί. Αυτά όλα πάρα πολύ ωραία που λέτε. Τα ντουμανιά στο τρένο τις γραμμές σου δείχνουνε το χθες. Θες δεν θες στα λιμάνια των φαρών οι ρήπες ανάψανε φωτιές. Αχ μην κλαις. Λοιπόν, παιδιά μου όμορφα, όσοι είστε στα σπίτια ή τελικά και κάπου αλλού εκτός από τα σπίτια σας, εμείς είμαστε εδώ, εγώ και ο Κώστας, που θα ερχόταν, δεν ήρθε, κάτι θα του τύχε. Δηλαδή εδώ είναι, αλλά ποιος το ξέρει εδώ μέσα, τι να έπαθε αυτός και να μην ήρθε. Λοιπόν, Κώστα, λοιπόν, κορίτσια, την Παρασκευή. Όσοι λοιπόν είστε σπίτια, πάρτε ποτάκι. Όσοι είστε στις δουλειές σας, απλά δείτε μας και ακούστε μας. Ξεκινάει το live μας τώρα σε λίγο. Το καταστροφές και συμφορές, σήμερα το στείλανε από την Τουρκία που έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία εκεί, αλλά δεν το θυμάμαι επίσης. Κουράστηκα να λέω ότι δεν τα θυμάμαι πια. Θα τα μάθω τα τραγούδια όλα και θα τα πούμε. Έξαψη παντού όταν σε βλέπω, γίνεσαι αθόρυβη κραυγή. Χάνει ο έρωτας πνοή, κλείνει ο κύκλος μια ζωή κι όλα αρχίζουν πάλι από την αρχή. Έξαψη παντού όταν σε βλέπω, γίνεσαι αθόρυβη κραυγή. Τα παλιά, αυτά τα πιο πρόσφατα, τα θυμάμαι πως λέγανε. Τα καλύτερα μου χρόνια τα είπα. Νομίζω, παιδιά, τα είπαμε όλα. Ε, τι. Α, συνεχίζετε. Μπράβο, μπράβο, κορίτσια. Μπράβο, ναι. Εμείς εδώ κάνουμε τα δικά μας. Είμαστε της Εκκλησίας, ούτως ή άλλως. Είμαι στα χάρη. Είσαι στο 90. Ήρθα για την παράταση. Για την παράταση, αφού μετά. Είναι σήμερα. Ναι. Εντάξει, παιδιά. Πένα πήγα να πάρω. Πήγα να πάρω μια πένα από ένα μαγαζί και λέω δώσ' μου μια κιθάρα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή την παίρνεις πάντα όπου... Καλά, όχι την έχω μπορούσε. Εδώ είσαι μια παιδική. Ωραία. Ωραία που είδε για τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Για πάμε. Τα ψήφω. Εσύ, δηλαδή, είχα άλλο κάτι να πω. Περίμενα, έλεγα που είναι ο Κώστας, που είναι. Πάμε. Αχ, με τι να ξεκινήσω λοιπόν. Λυπάμαι, θα έρθει κάποια μέρα που θα μετανιώσεις.
για όσα μου έχεις κάνει θα πληρώσεις. Μη νομίζεις ότι θα γλιτώσεις. Τελικά καρδούλα μου λυπάμαι. Κάποιος άλλος θα βρεθεί να σε πονέσει. Δεν θα έρθεις τότε στη δική μου θέση. Όλα στη ζωή να ξέρεις είναι δανεικά. Εγώ το πριν είναι λίγο, ξέρεις, είναι και δεν είναι. Ωραία, πες το καλοκαιρινό τραγούδι. Ήρθες εσύ, τη νύχτα γέμισε φως. Είσαι ένα αστέρι μέση, εγώ δικός μου ουρανός. Ήρθες εσύ κι όνειρα κάνω ξανά. Και η καρδιά μου χτύπα σαν άλλη πρώτη μου φορά. Ήρθες εσύ, τη νύχτα γέμισε φως. Είσαι ένα αστέρι μου εσύ, εγώ δικός σου ουρανός. Ήρθες εσύ κι όνειρα κάνω ξανά. Και η καρδιά μου χτύπα σαν να είναι η πρώτη μου φορά. Ήρθα να σε αφιερώσω και να φύγω. Όχι, θα πεις και ένα δυο ακόμα. Εντάξει, έχουμε ακόμα, ναι. Σίγουρα. Ναι, πάμε. Ωραίος ο Κώστας. Πάμε. Σου γράφω κι εγώ, αλλά δεν μου βλέπεις. Γράψω από κάτω. Γράψω. Γιατί δεν έρχεσαι. Γι' αυτό είναι. Πάμε. Τρεις τα ξημερώματα μου λείπεις. Ναι. Α, το καινούργιο Κώστα. Τρεις τα ξημερώματα μου λείπεις. Είναι τρεις τα ξημερώματα. Στο ταβάνι στα πατώματα. Πώς το έπεσε την πρώτη φορά. Πάμε πάλι, δεν το είπα καλά. Για πάμε, ναι, καλέσαι, εννοείται. Είναι τρεις τα ξημερώματα, στο ταβάνι στα πατώματα. Σ' αγαπώ θα πει το στόμα, μήπως αισθανθεί το σώμα. Είναι τρεις τα ξημερώματα, έχω όλα τα συμπτώματα. Τρέλας, μοναξιάς και λύπης. Είναι τρεις τα ξημερώματα, μου λείπεις. Φανταστικό. Καλιά παραγγελιά, παιδιά, μπορώ. Όχι. Όλοι περιμένουν live, να ξέρεις, Θέλουμε ακόμη μια φορά το ήρθες εσύ. Ναι. Ορίστε. Πάμε. Λαμπές. Ήρθες εσύ, τη νύχτα γέμισε φως. Είσαι αστέρι μαζί, εγώ δικός σου ουρανός. Ήρθες εσύ, κι όνειρα κάνω ξανά. Έχει η καρδιά μου χτύπα, σαν άλλη πρώτη μου φορά. Ήρθες εσύ, τη νύχτα γέμισε φως. Είσαι τ' αστέρι μου εσύ, εγώ δικός σου ουρανός. Ήρθες εσύ κι όνειρα κάνω ξανά. Και η καρδιά μου χτύπα σαν να είναι η πρώτη μου φορά. Λοιπόν, παιδιά, αυτά, βγαίνουμε, σας αγαπάμε. Ξεκινάει το live, το άλλο το live, το κανονικό. Εσείς πάρετε ποτάκι, εγώ το έζωσα και μιλάω, εντάξει, δεν πάω, δεν συντονίζομαι, σας το λέω.